Τα κουπρόσκυλα. Τι παιχνίδι κάνουν. Μέχρι θα βαρεθώ μετά θα μαλώσουν, Αρχίζουν. Μόλις πονέσει το ένα. Κάτω. Κάτω γομάρια. Κάτω το Μάρια. Αυτό, χαρούλα πάει το λουλούδι. Χάκι. Δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς λεμονοκυπάρισο με τίποτα. Με τίποτα. Κάτι φταίει το όλο. Το πολύ το νερό φταίει. Εσύ με έλεγες πότε θα πω. Είχες πετάξει μια χάλαζα στο σενσέρ και βρήκα μόνο μία. Έπεσε μια μέρα δεν ξέρω πού. Μαγιά! Έλατε! Έλατε εδώ! Έλατε εδώ βρει σουμπορλιάνικα! Κοίτα, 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 χαμό. Ούτε να παίξετε δεν ξέρετε, βαρεθήκατε τώρα, τώρα νερό θέλετε. Μαγιά, ζουμπί, ρε τα καλά μου τα παιδιά, τα κουρίτσια τα άσπρο και τη ζουμπιτικά, πού είσαι μωρέ, πού είσαι μωρέ.